Στο μικροσκόπιο της επιστημονικής κοινότητας τα εκατοντάδες νεκρά ψάρια που εντοπίστηκαν και στις ακτές της Κρήτης. Πρόκειται για σφυρίδες, στήρες και ροφούς που έχουν εντοπιστεί σε αρκετές περιοχές της χώρας. Όμως οι επιστήμονες εκτιμούν πως ο πραγματικός αριθμός τους είναι αρκετά μεγαλύτερος από τα τουλάχιστον 350 που έχουν καταγραφεί μέχρι στιγμής. Είχαμε ενημερωθεί για κρούσματα στην Κρήτη, τα οποία όντως είναι πάρα πάρα πολλά. Σε ποιες περιοχές συγκεκριμένα της Κρήτης? Σε εκείνη σε ανατολική Κρήτη, στην περιοχή Λασιθίου, αλλά τώρα αφορά όλο το νησί. Δηλαδή έχουμε καταγράψει περιστατικά και από τη Βόρεια Κρήτη και από τη Νότια και ανατολικά και από τα Χανιά. Ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος από τον αριθμό που έχουμε καταγράψει, γιατί εμείς ο αριθμός που σας έδωσα αφορά σε ψάρια που μας ενημέρωσαν οι πολίτες και ψαράδες. Εγώ μπορώ να εκτιμήσω 20 και 30 φορές παραπάνω. Σύμφωνα με το ΕΛΚΕΘΕ, αιτία για τους μαζικούς θανάτους είναι η ογενής εγκεφαλοπάθεια, μια ασθένεια που είναι γνωστή εδώ και χρόνια. Ωστόσο, αυτό που προκαλεί προβληματισμό είναι η έξαρσή της στο τελευταίο διάστημα, την οποία φαίνεται να περιοδοτεί η υψηλή θερμοκρασία στις θάλασσες. Δεν είναι νέα ασθένεια, είναι μια ασθένεια που την γνωρίζουμε. Απλά αυτό που είναι φέτος διαφορετικό είναι η ένταση του φαινομένου. Είναι ένας ιός που προκαλεί αυτή την ασθένεια, μεταδίδεται από ψάρι σε ψάρι και κάνει πάρα πολύ σοβαρές βλάβες στον εγκέφαλο και στον αφιβληστροειδή, στο μάτι του ψαριού. Ο ιός είναι πιο λιμογονικός όταν η θερμοκρασία είναι πάνω από 20 βαθμούς. Η πρώτη καταγραφή για την ιογενή εγκεφαλοπάθεια έγινε το 1979, όταν στον κόλπο Κισάμου είχαν εντοπιστεί περίπου 5 τόνοι νεκρών ψαριών. Τότε οι επιστήμονες είχαν αποδώσει τη θνησιμότητα σε άλλη αιτία και χρόνια αργότερα αποδείχθηκε ότι οι ενδείξεις παρέπεμπαν τελικά στην ιογενή εγκεφαλοπάθεια. 1979, όπου υπήρξε μια πολύ μεγάλη θνησιμότητα, 5 με 6 τόνοι ψαριών, δηλαδή χιλιάδες ψάρια, πάλι στήρες, σφυρίδες και ροφή είχαν εκβραστεί στον κόλπο του Κισάμου. Τότε είχε έρθει η κλιμάκια της κτηνιατρικής από την Θεσσαλονίκη. Εκείνη την εποχή, το 79, δεν ήταν γνωστός ο ιός. Δεν είχε ακόμα ανακαλυφθεί, ούτε είχε μελετηθεί, δεν το γνωρίζαν οι επιστήμονες τον ιό. Τα ψάρια που έχουν την ασθένεια αυτή, το χαρακτηριστικό τους γνώρισμα είναι ότι ανεβαίνουν στην επιφάνεια. Βλέπουμε τα ψάρια να μην μπορούν να κολυμπήσουν σωστά. Τα βλέπουμε με την κοιλιά προς τα πάνω, αρκετά φουσκωμένα, δεν μπορούν να κολυμπήσουν. Σύμφωνα με τον ερευνητή Παντελή Καθάριο, δεν υπάρχει φόβος για μεταφορά του ιού στον άνθρωπο. Συστήνει όμως τα ψάρια με ύποπτα συμπτώματα να μην καταναλώνονται. Ο ιός αυτός δεν μεταδίδεται στους ανθρώπους, αφορά μόνο τα ψάρια. Οπότε δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος αν καταναλωθεί ένα ψάρι που έχει το συγκεκριμένο ιό. Όμως ένα ερώτημα που λαμβάνω συνέχεια από όλους όσους παίρνουν τηλέφωνο είναι κατά πόσο μπορούν να φάνε αυτά τα ψάρια που είναι άρρωστα. Η δικιά μου η συμβουλή είναι να μην καταναλώνεται, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι ακριβώς συμβαίνει. Το ζήτημα απασχολεί την επιστημονική κοινότητα, η οποία θα διενεργήσει περαιτέρω έρευνες, ενώ καλεί τους πολίτες να επικοινωνήσουν με το Ινστιτούτο σε περίπτωση που εντοπίσουν νεκρά ψάρια.